τώρα βέβαια. Τώρα έχει θέση. Άμα έχει θέση μπορεί να πάμε να δούμε. Sorry. Πειράζει που είστε μεγάλη, πειράζει. Πειράζει που είστε και πολύ πετένα, πειράζει. Όχι, δεν πειράζει. Φόνος, φόνος! Είναι φόνος, είναι φόνος. Συγγνώμη, κάθετε κανείς εδώ. Άσε, δεν κάτσω εδώ. Thanks. Είμαι σίγουρος. Έχω τους καταλήγους. Τώρα πάλι. Τι είπε, τι είπε. Γραμμάτρα. Άντε ρε. Κάπου στα πανεκάρια. Μην μιλάς εσύ. Πού ήσασταν τόση ώρα? Δουλειές. Τόσες πολλές δουλειές είχατε. Τέλος πάντων, να πούμε μια ανάγκη στη θέση. Έθελα λοιπόν, κύριε Σκουρέα, τι γνωρίζετε για αυτό το γεγονός που συνέβη στο σχολείο σας? Θα σου πω, εγώ όταν έγινε τουαλέτα ήμουν. Τουαλέτα ήμασταν. Καλά βρώσαμε. Κάτι. Καλά ήταν, Ναι, άλλο είναι το θέμα μας όμως. Εκτός από την τουαλέτα, πού άλλου ήσασταν? Είσατε. Δεν θα με διορθώνεις εμένα. Και τι έχετε να πείτε για το φόνο εσείς, κυρία Τένια? Τι να σου πω, κορίτσι μου, δεν ξέρω, δεν είναι. Ελληνικό δημόσιο. Φερέγγιες και αλλαγές. Τώρα, μήπως θυμήθηκες κάτι? Πάμε κορυφές, αλλά όχι. Δεν μπορεί τώρα να μην θυμήθηκες. Θα το σημαίνεις. Γεια, Σμάρκ. Θα τον αφήσεις τις ιδέες. Δεν τίποτα, τίποτα. Καλά, θα μου πεις μετά, εγώ πάω στη γιορτή. Εντάξει. Τι βγαίνει.
Σιγά μα κάνω το πόδι. Ευχαρίστω το μέρα. Κολλιά με τον παρούφι να είναι. Λοιπόν, Μαριάννα. Τι είναι καλέ. Πιστεύεις πως το έκανε ο Μάκης? Ο Μαγκαρός που δεν θα κάνει ποτέ κάτι τέτοια. Είσαι σίγουρη? Ναι. Ώστε εσύ είσαι λοιπόν ο Μάκαρος. Είσαι ο Μάκαρος. Λοιπόν, Μάκαρε, Μάγκαρε ρε. έχουμε πληροφορηθεί ότι εσύ σκότωσες το Γιάννα. Το Γιάννη. Ναι, ναι, εσύ. Αυτό έγινε. Δεν σκότωσε. Μπορεί και όχι. Γελάς, γελάς, γιατί κάτι τέτοιο πειραία, γελάω, γελάς, θα σε φάμε ρε αλήθεια όλοι, θα σε φάμε, 1, 2, Τελικά εσύ. δόξα, δεν έχω. Τέλος πάντων. Για πες μας λοιπόν, Μακαρούλη, πού ήσουν στις, όπως και να σε λένε, πού ήσουν στις 7 παρά 53. Ολόγα! Καλό ήταν, μπράβο. Μάτις περιμένω. Τέτοια δεν βγαίνει ομάδα. Προβλήματα. Αμάν πια. Είσαι καλά, είσαι καλά, εντάξει. Παιδιά φεύγει, παιδιά. Γεια σου, Μακαρέ. Αμάτερο.